Βρισκόμαστε στη Λεμεσό με τη φίλη μας την Ηλιάνα που λαμβάνει μέρος στο καρναβάλι της Λεμεσού. Με τι ομάδα λαμβάνεις μέρος? Φέτος διοργανώνουμε μια παρέα από κοπέλες ουσιαστικά, τα λουκούμια του γάμου. Πώς το εμπνευστήκετε? Έχουμε αυτό το γραφείο το οποίο διοργανώνει βαφτίσεις, γάμους, τέτοιες εκδηλώσεις και τελευταίως ασχοληθήκαμε με πολλά λουκούμια. Εστολίσαμε πάρα πολλά λουκούμια φέτος και αποφασίσαμε να ντυθούμε λουκούμια για τα καρναβάκια. Μέχρι τώρα λαμβάναμε μέρος σε άλλες ομάδες και αποφασίσαμε να φτιάξουμε δικό μας γκρουπ. Πώς φαντάστηκες να κατασκευάσεις ένα ανθρώπινο λουκούμι? Λοιπόν, η σκέψη ήταν εύκολη. Στο μυαλό μας είχαμε το πάρα πολύ απλά. Αλλά η κατασκευή ήταν αρκετά δύσκολη. Ξεκινήσαμε από το να βάλουμε μέσα χέλι για να το κρατά. Είδαμε ότι δεν είναι βολικό. Μετά σκεφτήκαμε άλλα πραγματάκια και καταλήξαμε στο πιο ελαφρύ. Αυτό που μπορούμε να κουβαλούμε, να χορεύουμε, να είμαστε άνετοι. Πήραμε τα σφουγγάρια. Να ραφτούν τα σφουγγάρια δεν ράβονται. Γι' αυτό σκεφτήκαμε έναν άλλον τρόπο, ο οποίος είναι και βολικός και δεν είναι εύκολο να κοπεί. Λοιπόν, κοπήκαν τα σφουγγάρια, όπως βλέπετε, σαν σπούδες πορτοκαλιού και κολλήθηκαν με τέτοιον τρόπο, έτσι ώστε να σχηματίζουν έναν μπαλόνι. Τούτο είναι το μισό που σας δείχνω, αν μπορείς να το δεις. Έτσι ώστε παίρνει το σχήμα από μόνον του. Μετά τον τίνουμε απ' έξω στο χρώμα που θέλουμε, γιατί είπαμε θα φτιάξουμε καρναβαλίστικα λουκούμια, οπότε δεν θα τα φτιάξουμε άσπρα. Φτιάξουμε διάφορα χρώματα για να είμαστε μέσα στο πνεύμα του καρναβαλιού. Τον τίνουμε απ' έξω, τα τούγια του λουκούμιου και φανταστείτε το μόνοι σας. Θέλουμε να δούμε το αποτέλεσμα. Η στολή μας αποτελείται από κολάν στο χρώμα του λουκουμιού, τα μανικάκια στο χρώμα του λουκουμιού. Το κολάν είναι δύσκολο να το φορέσει ο άντρα μας, γι' αυτό θα βάλουμε ημιτελή λίγο στη στολή μας. Να το κλείσουμε από κάτω για να κάνει το σχήμα του λουκουμιού. Οι κοπέλες είναι περισσότερες από το διάρκεια. Πόσο καιρό συμμετέχεις στο καρναβάλι? Από μικρή συμμετέχω σε διάφορες ομάδες και φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε τη δική μας ομάδα και εντάξει. Συμμετέχετε χωρίς άρμα, είσαστε πεζοί? Είμαστε ομάδα πεζό, δεν έχουμε άρμα. Είπαμε την πρώτη φορά που θα λάβουμε μέρος από μόνοι μας να κάνουμε μόνο ομάδα πεζό. Πιστεύουμε από τον χρόνο όμως θα έχουμε και άρμα. Κάποιες εκπλήξεις που θα έχετε στο καρναβάλι? Θα έχουμε καταρχήν λουκούμια να δίνουμε στον κόσμο. Κάποιες ταπελίτσες θα έχουμε πάνω μας, όπως έχουν τα λουκούμια, αν είναι λιγμένα, πότε λήγουν, τι περιέχουν. Θα έχουμε και εμείς να γράφουν διάφορα. Εντάξει, αρκετό χορό και διασκέδαση. Βασικά για μας, εμείς πιστεύουμε ότι το καρναβάλι είναι να διασκεδάσει ο καθένας όπως το νιώθει. Δεν θα έχουμε κάποια συγκεκριμένη χορογραφία για να χορεύουμε όλοι μαζί το ίδιο. Θα διασκεδάσει ο καθένας με τον τρόπο του και αυτό είναι το πιο αληθινό, όπως νιώθει ο καθένας. Τι είναι καρναβάλι για τον κόσμο της Λεμεσού? Οι πλήστοι Λεμεσιανοί πιστεύω διασκεδάζουν το καρναβάλι πάρα πολύ και το περιμένουν κάθε χρόνο, για να καταλάβετε ότι τα άτομα που διοργανώνουν άρματα, με το που θα τελειώσει μια χρονιά ξεκινάνε να διοργανώνουν κάτι για την επόμενη. Το περιμένουμε πώς και πώς, είναι περίπου 10 μέρες ξεφαντώματος, δηλαδή σχεδόν κάθε βράδυ είμαστε έξω, διασκεδάζουμε σε ταβέρνες, στους δρόμους. Είναι κάτι πολύ όμορφο, κοπιάστε να το δείτε από κοντά. Εδώ Λεμεσός, καρναβάλι 2010. Πώς ξεκινήσατε να ασχολείστε με τα καρναβάγια? Έχω ξεκινήσει εδώ και περίπου 18 χρόνια να ασχολούμαι με τα καρναβάγια στην πόλη μου. Είμαι Βέρα Λεμεσανή. Θυμάμαι καταρχήν τον εαυτό μου να λαμβάνω μέρος από τα παιδικά μου χρόνια σε παιδικές παρελάσεις. Αργότερα, όταν είχα την κόρη μου, την πρώτη μου κόρη, ξεκίνησα να της κάνω ατομικά άρματα.
Κάθε χρόνο κερδίζαμε το πρώτο βραβείο. Ήταν κάτι μοναδικό και κάτι πρωτόγνωρο για μένα να κατασκευάζω και τα κοστούμια και την κατασκευή αρμάτος στην αρχή. Αργότερα με ενθάρρυνα φίλοι να συμμετάσχουμε ομαδικά για να συμμετάσχουν και τα παιδιά τους και οι φίλοι όλοι μαζί. Έτσι ξεκίνησα δειλά την πρώτη μου συμμετοχή στο καρναβάλι Λεμεσού, το οποίο βραβεύτηκε με 2 πρώτα βραβεία. Μου έδωσε το θάρρος και την τόλμη να συνεχίσω. Έκτοτε λαμβάνω ενεργά μέρος στο καρναβάλι. Είμαι πλέον καρναβαλίστρια, λατρεύω αυτό που κάνω. Αφιερώνω πάρα πολύ χρόνο από την προσωπική μου ζωή και την οικογενειακή μου ζωή σαν μητέρα για να έχω αυτό το αποτέλεσμα. Και εύχομαι οι επόμενες γενιές να συνεχίσουν αυτό που κάνουμε και να παραμείνει το καρναβάλι στην πόλη μας. Δηλαδή είστε η art director γενικά της ομάδας, δηλαδή αναλαμβάνετε το μακιγιάζ, τα ρούχα, ναι. Βέβαια. Εφόσον αποφασίσω για το θέμα το οποίο θα επιλέξω για τη χρονιά την οποία θα είμαι στο καρναβάλι, θα φροντίσω να βρω τα κατάλληλα υφάσματα, την κατάλληλη ράφτενα, θα κάνω επιλογή, θα δειγματίσω και μετά όταν τελειώσουν όλα αυτά θα μεταφέρω τα κοστούμια στο σπίτι, τα οποία κεντώ ανάλογα με τη λεπτομέρεια την οποία χρειάζεται το κάθε κοστούμι για να είναι ξεχωριστό. Κάτι το οποίο φημίζομαι είναι η κατασκευή στα καπέλα. Δίνω μεγάλη σημασία στο κεφάλι, μεγάλη σημασία στο μακιγιάζ. Έτσι έχω πάντοτε μια μικρή και ξεχωριστή ομάδα, την οποία πάντοτε ξεχωρίζει. Ο Δήμος Λεμεσού ενθαρρύνει πάρα πολύ τα νέα παιδιά. Είναι πάντοτε κοντά τους, μαζεύει τα νέα παιδιά γύρω από το καρναβάλι της πόλης μας. Με βοήθησε πάρα πολύ και μου έδωσε πάρα πολύ ενέργεια και σημαντικές γνωριμίες για να έχω τα αποτελέσματα και να συνεχίσω να είμαι πλέον καρναβαλίστη. Να αναφερθώ σε κάποιες παλιές επιτυχίες που είχα, που με καθιέωρεσαν πλέον σαν καρναβαλίστρια. Ήταν οι πορσελάνινες κούκλες, μια ομάδα μικρών παιδιών που είχε την εντύπωση ότι ήταν πραγματικά από το μακιγιάζ που ήταν καταπληκτικό. Αργότερα είχα μια επιτυχία δέντες παπούσκες, ένα καταπληκτικό άρμα το οποίο είχαν κεντηθεί όλες οι κορδέλες στο χέρι εξ ολοκλήρου, πάλι με καταπληκτικό μακιγιάζ. Και οι Μεγαλίσιους ήταν μια ομάδα η οποία ξεχώρισε και έχει μείνει στην ιστορία πλέον στο καρναβάλι. Φέτος συμμετάσχω με μια ομάδα οι Γκαρσόνες. Θα είναι μια ειδική κατασκευή, ενώ θα είναι ντυμένα όλα τα κορίτσια και οι μικροί και μεγάλοι γκαρσόνες. Ταυτόχρονα τα κρατούμε μαζί μας και το τραπέζι, το οποίο θα είναι στολισμένο με τα ποτήρια, με τα καλαμάκια, με τα χαρτομάντιλα. Είναι το συγκεκριμένο. Είναι το συγκεκριμένο το οποίο βλέπετε εδώ. Ναι. Φυσικά θα είναι και με το ανάλογο μακιγιάζ και εύχομαι να αρέσει. Ήταν ένας άντρας και μια γυναίκα. Κατασκευάστηκε το ανάλογο καπέλο, το οποίο από τη μία μεριά ήταν ο άντρας και από την άλλη μεριά ήταν το καπέλο. Εξ ολοκλήρου του κεντήθηκαν μπουμένα στο χέρι, κατασκευάστηκαν μπουμένα στο χέρι, αλλά ήταν καταπληκτικό. Δηλαδή από τη μία μεριά είχαμε μια γυναίκα με τις βλεφαρίδες στο μακιγιάζ και από την άλλη πλευρά είχαμε έναν άντρα, ήταν ένα εκπληκτικό μουστάκι, φαβορίτα, ήταν, άρεσε πάρα πολλά. Ήταν μεγάλη αντίθεση το ένα με το άλλο. Ήταν πορτρέτα Μαρκησίου. Οπότε ενώ φορούσαμε τα ρούχα της Μαρκησίας, τα οποία ήταν κεντυμένα, υπήρχαν ανάλογες φωτογραφοθήκες, τις οποίες κρατούσαμε στο χέρι ενώ περπατούσαμε και έτσι φαίνονταν από τη μέση και πάνω, φαίνονταν σαν να είχες μια φωτογραφοθήκη μπροστά σου. Πάλι κερδίσαμε 2 πρώτα βραβεία, και στη μικρή και στη μεγάλη, και έτσι ήταν κάτι διαφορετικό. Το πάρει είναι η πρωτοτυπία στην ιδέα, κάτι ξεχωριστό, να είναι κάτι απλό, να έχεις κάτι διαφορετικό. Ήταν κεντυμένα όλα εμένα στο χέρι, είμαστε περίπου 25-30, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Φορούσαμε ένα κορμάκι, το ανάλογο καπέλο, την ανάλογη φούστα για να έχουμε την αίσθηση του παγωνιού με τα ίδια χρώματα κάτω. Και έτσι ήταν στην πλάτη μας τούτο και πήγαμε μέσα από το παγόνι και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γιατί και με την κίνηση, βλέπεις και με την κίνηση, έχεις την αίσθηση του πραγματικού παγωνιού. Πώς εμπνέεστε για τα κοστούμια σας? Πάντοτε καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου ψάχνω για το επόμενο θέμα το οποίο θα μου κάνει το κλικ.
μέσα από τα ταξίδια μου, μέσα από ένα βίντεο το οποίο θα δω, μέσα από μια θεατρική παράσταση. Όταν βρω αυτό που θέλω, θα το αντιγράψω αμέσως την επόμενη στιγμή, θα πάρω μια φωτογραφία, θα κρατήσω σημειώσεις για να μπορέσω να έχω το επόμενο θέμα στο επόμενο καρναβάλι.